βλέπει κοινή γνώμη. Έτσι βλέπουν την εικόνα τους ως προς τον κόσμο. Εάν δηλαδή έχουν θετική ή αρνητική άποψη, αν υπάρχει μια καταγγελία, αν υπάρχει ένα σχόλιο, μια αναφορά, ένα παράπονο, έχουν τη δυνατότητα να αντιλαμβάνονται κάθε φορά το παλμό της αγοράς, το παλμό του τελικού καταναλωτή. Αυτό είναι το σκεπτικό της αποδελτίωσης. Για να συνδέσω και την παρουσία μου σήμερα εδώ, θα έλεγα ότι η Clip News σαν εταιρεία κάνει το υπερηχογράφημα των εφημερίδων. Και όλοι εδώ πέρα ειδικότητες, όλοι, και ο χειρουργός Οριλά, ο κύριος Πρέζας και ο κύριος Μαυρικάκης οφθαλμίατρος και η κυρία Γιάννη ενδοκρινολόγος, νομίζω όλοι ενημερώθηκαν και είπαν ότι θέλουν να έχουν μια συνδρομή στις υπηρεσίες σας. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί είναι πολύ βασικό πλέον να έχεις την υπηρεσία νωρίτερα. Προτού γίνει το παράπονο ή η καταγγελία, να διαμορφώσει την καλή εικόνα προς το τελικό καταναλωτή. Αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη δουλειά μας. Η ενημέρωση. Φαντάζομαι ότι έχετε αρκετούς πελάτες, γι' αυτό άλλωστε και είστε και σήμερα στο Αύριο της Υγείας, που είναι αμιγώς ιατρική εκπομπή. Πολλούς πελάτες, κλινικές, γιατρούς, έτσι δεν είναι? Γιατρούς, κλινικές, φαρμακευτικές εταιρείες, Υπουργείο Υγείας, νοσοκομεία, δημόσια επίσης. Αρκετοί ενδιαφέρονται για την παροχή μας. Πότε είναι αναγκαία η παροχή σας για μια κλινική ή έναν γιατρό, και όχι μόνο βέβαια? Προσέξτε, σίγουρα χρειάζεται όταν υπάρχει μια νέα δραστηριότητα, ένα δελτίο τύπου, αλλά κατά κύριο λόγο για να μαθαίνει και τον ανταγωνισμό. Να βλέπει πώς πάει η αγορά, τι κινείται. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις ανά πάσα στιγμή πού είσαι εσύ, πού είναι ο ανταγωνισμός σου, ή αν μιλάμε απλά για γιατρούς, είναι πολύ σημαντικό τα νέα επιτεύγματα, οι νέες έρευνες που γίνονται πάνω στην ιατρική τεχνολογία. Είναι αδιανόητο και πολύ δύσκολο να πει κάποιος ότι παρακολουθεί από μόνο του τα πάντα. Είναι πολύ ερασιτεχνικό. Αυτή είναι και η δουλειά της Clip News. Να κάνει επαγγελματικά αυτή τη λύση και να δίνει στους πελάτες τα αποτελέσματα. Γιατί εδώ σας ακούνε με πολύ προσοχή, έτσι δεν είναι, κύριε Μαυρικάκη? Και πριν τους είπατε για τα social media τη νέα σας υπηρεσία, έτσι, και τη νέα σας δραστηριότητα. Θέλετε να μας πείτε? Σημαίνει ότι εδώ και 2 χρόνια έχουμε αναπτύξει ένα ελληνικό προϊόν. Ήθελα να το πω αυτό. Το software το έχουμε φτιάξει εμείς, είναι ελληνικό και παρακολουθούμε σε καθημερινή βάση Facebook, YouTube, Twitter. Που σημαίνει ότι μπορούμε να πάσα στιγμή να ξέρουμε ειδικά θέματα όπως ερωτήσεις σχετικά με θηροειδή. Δηλαδή, αν είχαμε μια κλινική παράδειγμα, θα μπορούσαμε να ξέρουμε καθημερινά τι γράφεται για αυτό το θέμα. Να τους στέλνουμε στην κλινική τα αποτελέσματα στο τμήμα και από εκεί να βλέπουν και να παρεμβαίνουν. Πολύ σημαντικό και πολύ κομβικό. Φυσικά. Κύριε Στασιλάκη, σας ευχαριστώ και εσάς πάρα πολύ. Λοιπόν, κύριε Πρέστα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χειρουργός Οριλά. Κύριε Μαυρικάκη, οφθαλμίατρος, χειρουργός κι εσείς. Κυρία Γιάννη, ενδοκρινολόγος. Λοιπόν, είχαμε ένα ευρύ φάσμα ειδικοτήτων που όλοι όμως είναι άμεσα εμπλεκόμενοι με τον θηροειδή αδένα και τις παθήσεις του. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εμείς και σήμερα φτάσαμε στο τέλος αυτής της εκπομπής. Ελπίζουμε να βρήκατε χρήσιμα και ενδιαφέροντα τα όσα ακούσατε και είδατε. Έχω την αίσθηση ότι αν και απασχολεί πολύ μεγάλη μερίδα του πληθυσμού ο θηροειδής αδένας, οι παθήσεις του δηλαδή, εντούτοις σήμερα πήραμε κάποιες απαντήσεις που ίσως δεν γνωρίζαμε τόσο πολύ λεπτομέρειες πάνω σε αυτό το θέμα. Μην ξεχνάτε ότι το Αύριο της Υγείας προβάλλεται σε επανάληψη και απόψε το βράδυ στη 1:30. Εμείς έως την ερχόμενη Πέμπτη στις 8 το πρωί που θα είμαστε ξανά μαζί, να προσέχετε την υγεία σας και να χαμογελάτε. Καλή σας μέρα!